Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας, τους Almost Villagers και σήμερα θα συζητήσουμε και πάλι για τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα. Εξελίξεις μέχρι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε, οπότε αν ψάχνετε κάτι ολοκαίνουργιο μόνο από τα τοπικά και ό,τι κολλάει με αυτό, δεν είναι και λίγα. Δηλαδή, δυστυχώς δεν μπορώ να τα μοιραστώ όλα μαζί σας, αλλά ας πούμε ότι δεν ξέρουμε όλα τα πράγματα έτσι όπως είναι. Τώρα από πράγματα που βρήκαμε είναι ότι βρήκαμε ένα άρθρο της Real που αναφέρει ότι πήγε ο επιχειρηματίας και κατέθεσε επιπλέον. Δεν ξέρουμε κατά πόσο ευσταθεί, δεν βρήκαμε δεύτερη πηγή γι' αυτό. Και ότι η αστυνομία είναι πεπισμένη, όπως και φαίνεται και από τις έρευνες, ότι υπάρχει ηθικός αυτουργός, συνεργάτες κτλ. Πάνω κάτω ό,τι ξέραμε σε αυτό το κομμάτι. Τώρα από εκεί και πέρα, επιπλέον νέο, επειδή αναρωτηθήκαμε χθες τι έγινε με τα 40 και τα λοιπά, νωρίς και βασικά ακριβώς στα 40 μάλλον, 9/11 έγινε 40ημερο μνημόσυνο για τον Βασίλη. Μας πληροφόρησε εδώ θεατής του καναλιού. Ευχαριστούμε που δεν θα πω ποιος, μπορεί να μην θέλει, γιατί παρακολουθεί λέει αλλά δεν έχει κάνει σχολιασμό, οπότε μπορεί απλά να μας έδωσε την πληροφορία και να μην θέλει να πούμε το όνομα, ότι έγινε 40ημερο μνημόσυνο για τον Βασίλη και διαβάστηκε και ο Κώστας. Άρα κάπως τουλάχιστον έγινε και αυτό. Ευχαριστούμε για την πληροφορία. Μας λες και καλή συνέχεια και εμείς σου ευχόμαστε καλή συνέχεια. Η Δέσποινα μας λέει πως βγάζει το καπέλο στην ανακρίτρια που κατάφερε να βάλει φερμουάρ στους πάντες και στα κανάλια. Εντάξει, λίγο στα κανάλια είναι επειδή δεν υπάρχουν εξελίξεις, δεν πουλάει πολύ το θέμα σε σχέση με... Τι να πω τώρα, Παντελίδη. Εντάξει. Οπότε λογικό, δεν υπάρχουν... έχει πέσει πιο κάτω στη ζήτηση από το κοινό. Μάλλον είμαστε η μοναδική εξαίρεση που ασχολούμαστε καθημερινά. Συν τις άλλες δεν υπάρχουν εξελίξεις, οπότε τους καταλαβαίνω και εν μέρη. Έχουν τόσα θέματα να ασχοληθούν. Παρεμπιπτόντως είδατε τι έγινε. Μας το έχετε αναφέρει κι εσείς νομίζω κάποιοι. Αλλά το σκέφτηκα κι εγώ με το που είδα την είδηση χθες το αρχικά στη Ζήνα, επειδή έτυχε να είναι η πρώτη και το επαναλάβανε και οι άλλοι. Είδατε τι έγινε λοιπόν με το κομμάτι της Σαλαμίνας. Ότι λίγος πολύ ήταν υποψιασμένοι από την αρχή, κάτι σας θυμίζει, αλλά τους πήρε, ξέρω εγώ, 4 εβδομάδες πόσο τους πήρε να καταλήξουν σε μια σύλληψη και μια ομολογία. Άρα και η υπόθεση, να σας θυμίσω ότι είχε, ή για όσους δεν το ξέρετε, υπήρχε βίντεο, ναι μεν που δεν φαινότανε, αλλά υπήρχε όλος ο ήχος, που σημαίνει ότι το πράγμα φαινότανε, έτσι. Και παρόλα αυτά τους πήρε 4 εβδομάδες να φτάσουν σε ένα σημείο ώστε να μην μπορεί να υπάρξει οποιαδήποτε αμφιβολία. Κινήθηκε η αστυνομία, κάναν τις αναλύσεις, βρήκαν αίμα μέσα στο αυτοκίνητο της δολοφόνου και το δέσανε. Και φαινότανε και τραγικά λάθη κιόλας και εκεί, έτσι. Η Ματίνα μας λέει σαν ιδέα για να κάνουμε τη διαδρομή από Φοινικούντα μέχρι την Καλαμάτα. Της είπα ότι έχει 3-4 διαδρομές για να επιλέξουμε. Αν μπορούμε θα το κάνουμε. Δεν είναι ότι όλες είναι ωραίες. Γιατί τώρα να σας βγάλουμε σε ένα κεντρικό δρόμο και να σας πάμε δεν έχει νόημα. Και μας λέει για το Νόβα, το όμορφο σκυλάκι. Τα αγαπάμε όλα τα ζώα. Σας έχουμε και έκπληξη σχετικά. Δεν σας λέμε τι. Κάποιοι φανταστήκατε κάτι άλλο. Η Γιούλη λέει ότι λατρεύει το χιούμορ και τις ατάκες της Λίλης. Ευχαριστούμε και εγώ τις λατρεύω, είναι η αλήθεια. Η Μαρία μας επαναλαμβάνει τη φήμη που υπήρχε ότι υπάρχει μια σχέση, όπως το λέει, η μητέρα του ανιψιού με τον επιχειρηματία. Σας έχουμε πει ότι δεν έχει επιβεβαιωθεί αυτό. Μάλλον το αντίθετο φαίνεται, χωρίς να ξέρουμε φυσικά, και ούτε μεμπτό είναι, ούτε κάτι άλλο, έτσι.
Και να υπήρχε δηλαδή εννοώ. Η Σοφία μας λέει χωριό που φαίνεται κολάουζο δεν θέλει σχετικά με την καλή μου και αν φαίνεται ότι έχουμε σχέση. Πάντως πιστεύει, λέει, ότι επειδή είναι βρώμικη και βαθιά υπόθεση χρειάστηκε χρόνο, δεν κολλησιεργούν οι αρχές, μελετούν σε βάθος. Όλοι πάντως που μπλέκουν με βρωμοδουλειές πάντα βγαίνουν χαμένοι. Πάει να φάει, λέει, τον τραχανά της, αλλά θα κοιμηθεί ήρεμα. Κάλλιο φτωχή παρά αυτό που συνέβη. Ο SK Swartz μας λέει η υπόθεση στη Φοινικούντα έχει κλείσει, 2 δολοφονημένοι και άλλοι 2 στη φυλακή. Μια χαρά όλα για τις αρχές, έτσι δεν είναι, έτσι είναι. Δεν είναι, το ψάχνουν και αυτοί και όλοι μας φαντάζομαι. Η Ελένη μας λέει γιατί το προπό είναι καλύτερο, γιατί σας είπαμε χθες για αυτό το τζόγο, τον αθώο, έτσι όπως τον πλασάρουν τα κανάλια στις εκπομπές και να μην συμμετέχετε. Δεν είναι καλύτερο το προπό, τίποτα δεν είναι και μάλιστα έχουμε και σχετικό βίντεο στο κανάλι για τη ζωή στο χωριό, γιατί μας έκανε εντύπωση ότι κάθε χωριό εδώ φούρνο δεν έχει, αλλά έχει προποτζίδικο. Σημεία των καιρών και σε τι βασίζεται ο κόσμος για να πάει μπροστά είναι αυτό, έτσι. Η Ανθή μας λέει ότι αν υπάρχει από πίσω οργάνωση εγκληματική και η αστυνομία το ξέρει, θα αργήσουμε να μάθουμε νεότερα. Θα τους παρακολουθούν μέχρι να κάνουν το λάθος ή μέχρι να μαζέψουν στοιχεία αρκετά για να τους δέσουν. Είδατε και στην υπόθεση Μαρτίκα, ένα χρόνο τους παρακολουθούσε η αστυνομία, την Μουρτζούκο επίσης. Οπότε μάλλον γι' αυτό δεν ακούγεται κάτι και είμαστε σε αυτήν την αναμονή συνέχεια. Εγώ είπα ότι καλύτερα να αρχίσουμε αρκετά παρά να γίνει μια χαζοδίκη γρήγορη και μη αποτελεσματική. Έτσι απλά το λέω. Ο Ιωάννης μας λέει το αγαπητό ζευγάρι πιστεύει στην έρευνα η οποία συνεχίζεται ακαμάτως. Συμφωνούμε και μας λέει ότι επίσης οι συνήγοροι γκίχ λόγω μυστικότητας. Δεν μας κάνει εντύπωση. Μας κάνει εντύπωση, τους έχει δώσει χειροπόδαρα η ανακρίτρια. Και μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι αλήθεια και εμείς από το τοπικό ρεπορτάζ μπορούμε να σας πούμε ότι αυτά που έχουν ακουστεί από τα μεγάλα κανάλια και τις μεγάλες έρευνες έχουν τρύπες, είναι αλλαγμένα. Οπότε, τι να σας πω, θα σας πω το πιο απλό, πολύ απ' έξω. Θυμάστε κάποια στιγμή στον Ευαγγελάτο που καθόντουσαν, που δεν είχαμε προσέξει κι εμείς, για αυτό το ρημαδιασμένο το πλεξιγκλάς. Άλλη ώρα αυτά. Θα τα πούμε όταν φτάσει η ώρα. Η Κρίς Πανάκη μας λέει ότι θέλει να βλέπει στα βίντεό μας αυτό που είδα από την αρχή, την γλυκύτητα και την αγάπη που μας χαρακτηρίζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας λείπουν, λέει, τέτοιες εικόνες ζεστασιάς και τρυφερότητας με τα γελάκια και την κατανόηση. Για Φοινικούντα δεν λέει πια, της έχει γίνει βαρετό, εκτός από το να ακούει εμάς σε διάφορα θέματα να μιλάμε. Θα σου βγει το όνειρο που λένε. Τώρα ποιο θα είναι η θεματολογία, δεν ξέρω, ελπίζω να σ' αρέσει. Ο DH μας λέει ότι μάλλον η έρευνα έχει κολλήσει και δεν βρέθηκε κάτι σοβαρό για τον ανιψιό ή το φίλο του. Αν υπάρχει κάποιο παράνομο κύκλωμα από πίσω, ίσως βγει άκρη κάποια στιγμή. Αν όμως μιλάμε για επενδυτές που ονειρεύονται παραθαλάσσια resort, τότε καληνύχτα. Σε 5-10 χρόνια θα βλέπουμε σουίτες και Ferrari στην περιοχή και θα καταλάβουμε τι έχει παιχτεί. Και έχουμε ένα διάλογο σχετικά με αυτό, αλλά δεν είναι τώρα για μετάδοση αυτό τόσο πολύ. Η Αλεξάνδρα μας λέει ότι κατά τη γνώμη της πρέπει να σταθούμε πρωταρχικά στη σκηνή του εγκλήματος. Οι στάσεις που έκαναν οι δύο δείχνουν ότι περίμεναν σινιάλο, η ρεσεψιόν μικρός χώρος, οι δολοφόνοι χτύπησαν αστραπιαία. Ποιος τους ειδοποίησε? Ρε παιδιά, μπερδεύεστε, το λέει γενικά σε όλους. Η Ανακρίτρια δεν θα μπορέσει, πιστεύει, να βρει κάτι παραπάνω και μόνο οι δύο θα την πληρώσουν. Νομίζω ότι δεν κινούνται προς τα εκεί. Θέλω να πιστεύω ότι θα βρεθούν τα στοιχεία ή έχουν βρεθεί ήδη κάποια και προσπαθούν να τα κάνουν μπετόν αρμέ. Θα δούμε. Πάντως σίγουρα, όπως λες και εσύ, ειδικά αν υπάρχουν αυτές οι επικοινωνίες έτσι όπως φαίνονται και όπως έχουν μεταδοθεί, δείχνουν ότι υπάρχουν τρίτα-τέταρτα άτομα κτλ. Η Ειρήνη μας ευχαριστεί γιατί πρώτη φορά τα ακούει για τις διαγωνισμούς αυτούς και έχει πάρει και τηλέφωνο και δεν θα ξαναπάρει τώρα. Παρακαλούμε, Ειρήνη. Ό,τι θες να κάνεις, προφανώς, απλά να έχεις και μια συνειδητοποίηση του τι κάνεις. Εντάξει, και τζόκερ και λότο και ό,τι θέλετε παίξτε. Απλά να ξέρετε
ότι είναι πιο πιθανό να σας χτυπήσει κεραυνός, ειδικά για τα Joker και τα Lotto και αυτά, παρά να κερδίσετε αυτά τα παιχνίδια. Δεν θέλω να σας το χαλάσω μέρες που είναι και αν έχετε να αποθέσει τις ελπίδες σας αυτά. Ό,τι θέλετε κάντε, έτσι, προς Θεού. Και αν σας έρθει μια φορά, κι εγώ έχω παίξει Joker. Δεν είναι ότι κανένας δεν υπάρχει άγιος σε αυτή τη ζωή, έτσι. Όλοι έχουμε τα πάθη μας και τις ελπίδες μας. Ο φίλος μας ο Εκτζής, ο Punk Rock, μας λέει τα φιλιά του και εμείς τα δικά μας. Και μια απορία τώρα σοβαρά, λέει, νόμιζαν ότι αν πάνε από την παλαιά εθνική και δεν τους δουν οι κάμερες θα μπορούσαν να καλύψουν ένα τόσο μεγάλο έγκλημα. Εδώ μέχρι και ο Χατζηχρήστος, σαν Ηλίας του 16ου, με μια απλή έρευνα θα έβρισκε την επιχειρηματία και από τους υπαλλήλους και τη σύνδεσή του με τον ανιψιό. Ακόμα και το σπίτι με τα 500 θα έβρισκε. Αλήθεια, νόμιζαν ότι θα κοροϊδέψουν τους αστυνομικούς. Όχι, είναι η απάντηση. Θέλω να... Βασικά, όχι είναι η απάντηση. Εντάξει. Ο Σάκης μας λέει ότι ο Νόβα τους έφαγε, ο σκύλος. Εντάξει, τον βρήκαμε να τον βάλουμε μέσα. Λίγο φαΐ θέλει, δεν θέλει τίποτα άλλο. Και κάνα χάδι που και που. Δεν έχει πρόβλημα. Ο user αναρωτιόταν αν έχουμε σκυλάκι, τώρα λέει μάλιστα. Ευχαριστούμε. Η Βέφα μας λέει ότι για κάποιο λόγο ο Κουσουλός δεν λέει τίποτα. Ο Κουσουλός πήρε ένα εξώδικο για αυτά που έλεγε από κάποιο συγκεκριμένο άτομο. Ζήτησε και συγγνώμη και ότι δεν ήθελε να εμπλέξουν κάτι που δεν είναι σίγουρο ότι είναι εμπλεκόμενο. Δεν έχουν και νέα, οπότε είπα ότι θα συνεχίσουν την έρευνα και ότι θα επανέλθουν. Όταν το δέσουν και αυτοί, τις πληροφορίες που έχουν λίγο δρόμο μπροστά τους μάλλον, θα ξαναεμφανιστεί όταν και εφόσον έχουμε και εξελίξεις, έτσι σας το θυμίζω αυτό. Τώρα πουλάει ο Παντελίδης. Εκεί, Παντελίδη, μέχρι να λιώσετε. Η Ελένη μας λέει, μας βρίσκει γλυκύτατους, μας παρακολουθεί από Γερμανία και βγάζουμε μια ειλικρίνη και αυθεντικότητα. Εντάξει, νομίζω ότι πιο άμεσα και πιο απευθεία σε εσάς και με εσάς δεν γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Η Άννα μας λέει γιατί να αποκλείεται ότι στην περιοχή του κάμπινγκ υπήρχε έντονο ενδιαφέρον τουριστικής ανάπτυξης πολυτελών εγκαταστάσεων τύπου άλλου της περιοχής, τέλος πάντων, που προϋποθέτει την ένταξη της ευρύτερης περιοχής και της παραλίας του κάμπινγκ εντός αυτού του σχεδίου. Και ο Κώστας, ζητώντας πολλά χρήματα, ήταν μεγάλο εμπόδιο για αυτά τα μεγάλα συμφέροντα real estate, πλήρωσαν για τη δολοφονία του Βασίλη και του Κώστα. Τους φάγανε γιατί ήξεραν πολλά, γιατί είδε το δολοφόνο, ίσως το Βασίλη λέει τώρα, και είχε και χρηματικό σύμφωνα με την τελευταία διαθήκη μερίδια στη μελλοντική πώληση. Προφανώς δεν μπορούμε να αποκλείσουμε κάτι. Απλά έχουν ακόμα πιο οργανωμένο τρόπο που δρούν αυτά τα πολύ μεγάλα fund. Καταρχάς τα σκοπεύουν από νωρίς, τα παίρνουν πολύ πριν αυξηθεί η αξία τους και εάν κάποια στιγμή αποφασίσουν κάτι για συγκεκριμένη περιοχή, υπάρχουν πολύ πιο έξυπνοι επιχειρηματικοί τρόποι που δεν χρειάζονται δολοφονίες να καταστρέψουν οικονομικά τους ανθρώπους για να πουλήσουν. Η Ολυμπία λέει ότι νομίζει ότι οι αρχές έχουν καταλήξει και απλά δεν είναι τόσο απλό και ετοιμάζεται η έκπληξη και στους άλλους της παρέας. Μπορεί. Θα ήταν λογικό να παίρνει κάποιο χρόνο παραπάνω η οργάνωση αυτή που αναφέρεις. Οπότε μπορεί. Η Μανταλένα μας λέει ότι ξέρει πολύ καλά τι κάνει η ανακρίτρια και πιστεύει ότι θα κάνουμε πρωτοχρονιάτικο δώρο. Θα μας κάνουν πρωτοχρονιάτικο δώρο τη διαλεύκανση της υπόθεσης. Μακάρι. Η Άννα Μαρία δεν περιμένει τίποτα και θα μείνουν στα δύο πιόνια. Έχουμε και εμείς αυτό το πάνω κάτω των συναισθημάτων. Απλά σκεφτείτε τι έχει γίνει μέχρι τώρα και πού έχουμε σταματήσει. Δεν είναι τόσο πολύς ο καιρός που έχουν παραδοθεί, για παράδειγμα, τα κινητά και αυτά για να γίνουν οι αναλύσεις. Είδατε ότι σε κάποια πράγματα, ακόμα και με την υπόθεση που για μένα ήταν πιο δεμένη, δεν γινότανε, με την Σαλαμίνα, τους πήρε εβδομάδες. Εντάξει. Τώρα, είναι αυτό η ταχύτητα που περιμένουμε ή που θα θέλαμε? Όχι. Αλλά αν φανταστείτε πόσα περισσότερα στοιχεία,
πόσο περισσότερα άτομα, πόσο λιγότερα στοιχεία από άλλο σημείο έχουν οι αρχές για αυτό το συγκεκριμένο έγκλημα, το διπλό της φοινικούντας, θα καταλάβετε γιατί παίρνει και παραπάνω χρόνο. Από αυτή την άποψη νομίζω λοιπόν πολύ λογικό. Και εμείς μέχρι το επόμενο βίντεο, μπορεί να έχουμε και σήμερα εξελίξει και να χρειαστεί κάποιο έκτακτο, θα δούμε, αλλά μέχρι το επόμενο βίντεο θα σας προτείνουμε να μας γράψετε κάτω τι πιστεύετε εσείς ότι είναι αυτό που δυσκολεύει περισσότερο την ανακρίτρια για να προχωρήσει παρακάτω. Ένα συγκεκριμένο πράγμα θα πρότεινα. Τώρα γράψτε εσείς ό,τι νομίζετε και εμείς φυσικά θα ασχοληθούμε με αυτά στο επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, είμαι ο Ανδρέας και θα το πούμε.